Ο άντρας είναι άντρας και ψηλά στη σκαλωσιά. Φύγε μωρή, χορεύω. Φύγε μωρή, να κάνω στροφή. Ρε μαλάκα με αυτόν τον κολοφό, δεν φαίνεται τίποτα. Πάρα πολύ ωραίο, είναι θεατρικό ρε μαλάκα, είναι αστείο. Δεν μ' αρέσει το σκουρό, μου είναι έπαιξε τα άλλα. Πέφτει πάνω μου και δεν φαίνεται η φάσα. Τι λες ρε μαλάκα. Έλα, ξανά. Κάτσε να φτιάξω το κλάμα. Περίμενε. Περίμενε να το ξαναπεί. Θα το ξαναπεί, δεν θες Ρε, κοίτα πλανάρα που κάνω. Αν φύγεις κι εσύ. Φύγε. Ο άντρας. Φύγε! Ο άντρας είναι άντρας. Εδώ θα το πει, περίμενε τώρα.